Μικρόφωνο φωνάζουμε. Με μικρόφωνο, ακούσατε? Ναι. Ο ψάλτης φωνάζεται. Αυτό είναι... Τα λεφτά μου όλα δίνω για ένα ταγκό και ένα άγγιγμα σου κάτω από το τραπέζι. Αδιάφορα τριγύρω μου να κοιτώ, στο γυμνό λαιμό μου το χέρι σου να πέφτει. Φέρατε το κομμάτι της προπολιτικής βιβλιογραφίας στην Ελλάδα για να διαβάσουμε εμείς οι επόμενοι. Αλλά και όλους για τους φανάζουμε ότι η γενιά σας είναι η καλύτερη δυνατή. Αύγουστος του 22 που στην βασική καταστροφή, Ιούνιος του 1923, νίκη, αθλητική δικαιώση και οποία τους έρασε είναι βασικά στην κοινή δικαιώση. Δεν εξυπηρετόμαστε
εξαμηνή και κάθε εβδομάδα έπρεπε να βάζουμε το τρέλο και είχε επιτυχίες και ήταν δύο τα πράγματα, το αλλάξαμε και το βάλαμε στο ρεύμα. Οπότε με το που μπήκα μέσα στο κτίριο, αντιληφθήκαμε ότι έχει μια δυναμική το κτίριο αυτό, έχει δύο καταστάσεις, ας πούμε. Καταλάβαμε ότι εγώ δεν πληρώνω από αυτό το φορέα, εγώ είμαι διορισμένος λόγω της παντοκριτικής μου διάκρισης από το δημόσιο. Άλεξ, φυσικά, το δεν ξέρω. Ναι, είμαι φυσίατρος στο επάγγελμα, γιατρός, οπότε είμαι και ο επιστημονικός υπεύθυνος του κέντρου εδώ πέρα. Πέρα από το ότι είμαι πρόεδρος του Συλλόγου περπατάω από κάτω έχει κάτι ρολαρίσματα, μεταφορές κτλ. Εκεί πίσω έχει μια πλάστιγκα ζυγαριά για να μπορείς να ζυγίζεις. Ούτε αυτό έχει στο κάτω. Για να ζυγίζεις μια υπόλοιπη. Εκεί κάθεται η υπεύθυνη έργου, η υπεύθυνη του project manager του Συλλόγου, η Στέλλα Γεωργιοπούλου και ο λόγος και η μία Τώρα αγοράσαμε ένα καινούργιο παιχνίδι με απλά πραγματάκια που μας κάνουν δουλειά. Όχι, γίνεται Se le hace tan difícil darme un beso y a él tan fácil darle el corazón, sabiendo que él te usa como objeto, que te busca cuando no hay otra opción. Es cruel saber que tú sabes que no es tu amor, y aún más duele saber que aunque te humilla tú no eres por él. Por favor, enamórate de mí, que no ves que estoy sufriendo cuando él te hiere a ti. Por favor, enamórate de mí, no te hagas tanto daño, déjame hacerte feliz. Por favor, enamórate de mí, dile que él ya no te importa, que solo piensas en mí. Por favor, enamórate de mí, por favor déjame amarte, dame un chance mami, please. Yeah. Once again, 24 horas. No me canso a oscuras de escribir tu nombre, no me canso de pensarte y soñarte. Aún no entiendo cómo puedes aferrarte a un hombre que solo sabe. 24 horas. Se le hace tan difícil darme un beso y a él tan fácil darle el corazón, sabiendo que él te usa como objeto, que te busca cuando no hay otra opción. Es cruel saber que tú sabes que no es tu amor. Σταμάτα.